σε ένα βαγόνι μια γυναίκα προς το παράθυρο γυρνάει. Θα μπω το τζάμι απ' τα χνότα και βιαστικά το καθαρίζει καθώς η μηχανή σφυρίζει και χαμηλώνουνε τα φώτα και βλέπει μέσα στο σκοτάδι ένα σπιτάκι φωτισμένο και της μορφής της το μαγνάδι. Το σπίτι τρέχει το τρένο ή μήπως τρέχει το βράδυ προς το δικό της πεπρωμένο. Να σου πω κάτι. Μην ασχολείσαι. Δεν μπορώ. Λένε πως όταν πας κόντρα σε κάτι το αναζωπυρώνεις. Δηλαδή εκεί που πάει να τελειώσει του δίνεις μια και ξαναζωντανεύει. Έτσι λένε οι ειδικοί. Ποιοι ειδικοί μου? Πιο ειδικός από μένα δεν υπάρχει. Θα του γαμίσω τα πρέκια. Ότι θα μας εχαίρεσαι κι εσύ. Άσε να μιλήσει κανένας άλλος. Βαρέθηκα να τρέφομαι με τα ψυχουλά που μου πετάς. Εγώ. Σ' αρέσει να έχεις τα βλέμματα όλων των γυναικών στραμμένα επάνω σου. Και προκειμένου να μην χάσεις κανένα, πετάς ψίχουλα και ξεροκόμματα. Κάτσε κάτω. Γιατί να κάτσω? Γιατί μιλάμε. Δεν μιλάμε. Εγώ μιλάω. Ξέρω ότι θες εσύ. Να μ' αγαπάς. Σε λατρεύω. Θέλω να είσαι δικός μου. Είμαι. Μόνο δικός μου. Η μάνα σου είναι ερωτευμένη, πάρ' το απόφαση. Είναι ερωτευμένη και αποφασισμένη να το ζήσει αυτό. Θες δεν θες? Ποιος σου δώσει το δικαίωμα να μ' αμφισβητείς? Εσύ. Πότε? Κάθε στιγμή. Πότε? Συγκεκριμένα. Νομίζεις πίστεψε ότι έτρωγες τη μάνα σου? Του είπα πως με εκδικείται γιατί έμπλεξες με το Βαγγέλη. Αρρώστησε το μυαλό μου, Φανή. Βρώμησε το μυαλό μου, βρώμησε. Δεν βρώμησε, μωρό μου. Είναι αλήθεια. Είναι βασανιστικός έρωτας, φίλε. Ζεις μια ώρα ευτυχίας και υποφέρεις τις υπόλοιπες 23. Όταν τα έλεγε το προσφυλές μας πρόσωπο, εγώ κορόιδευα. Τώρα τα λούζομαι. Τι κάνεις εσύ εδώ? Βάζω ένα ποτό. Θες? Σοκράτη, 8:30. Σοκράτη μου, 8:30. Δεν θα πας στο γραφείο?
πάω. Θες καφέ? Θέλω. Μου κάνεις παρέα? Τι θα κάνεις απόψε? Πότε απόψε? Απόψε. Τίποτα. Γιατί? Θες να πούμε? Και βέβαια θέλω. Μπα, μοιράζουμε και φιλιά σήμερα. Δεν μοιράζω φιλιά. Ένα έδωσα. Εξαιρετικά αφιερωμένο. Πού ντε? Δεν είναι έτοιμα, Βάγκο μου. Τώρα μπήκα στο μαγαζί. Γιατί το ξενυχτήσαμε? Έκανα παρέα στο Θωμά. Είναι φαρμακωμένος ο Δόλιος. Γιατί? Αύριο το πρωί φεύγει το Ευτυχάκι για Λονδίνο. Γιατί το λες έτσι? Άμα στο πω αλλιώς θα καταλάβεις. Εσύ τι λες? Θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Τελευταία βραδιά δεν το πας κάπου το κορίτσι? Έτσι να μην φύγει στενοχωρημένο. Αφού της κάνω κακό, δεν είπε? Μωρέ, είπε. Να μην χωρίσετε τσακωμένοι. Όλη νύχτα έκλαιγε το χρυσό μου.